Ο Ρένος ο Δημητριάδης παρατάσσει την ίδια ακριβώς εντεκάδα που κέρδισε προεβδομάδος μέσα στο δάλι των Χαλκάνορα με 2-0. Ο Νησιφόρου, Κώστα, Δράκος, Στυλιανού, Ιωαννίδης, Ξενοφόντος, Σπένσερ, Κολιοκώστας, Μινά, Ιγνατιάδης και Χριστοφόρου. Δύο αγώνες τους. Συναντούμε την Δόξα Κατογοπιάς να ισοβαθμεί στην δεύτερη θέση με την Αγία Νάπα, έχοντας από 31 βαθμούς, έχει τη δυνατότητα να πλησιάσει στον πόντο την Αθλητική Ένωση Πάφου.
Σαντσέτη στον Πέδρο. Νέα σέντρα στην περιοχή. Κανένα πρόβλημα αυτή τη φορά για τον Βάιο Νησιφόρου. Μαζεύει την μπάλα και έτσι λύνεται η πολιορκία των 2 λεπτών από πλευράς της Δόξας. Με τον Μοτίμπο απείλησε αρχικά στο 18ο λεπτό και στη συνέχεια είχε το δοκάρι με τον Μπαλτέ. Ήταν η κορυφαία στιγμή του αγώνα. Ο Σπένσερ κερδίζει την κεφαλιά προς τα πίσω. Δεν μπόρεσε. Κώστας, μπάλα καταλήγει στον Κούκο, περιμένει ο Μπαλτέ. Εκεί θα την στείλει. Μπαλτέ έτοιμος για το σούτ, το επιχειρεί, αποκρούει ο Νησιφόρου. Ο Μέντες γίνεται κάτοχος της μπάλας, έρχεται ο Έντερ για να επιχειρήσει, για να δούμε, όχι δεν θα επιχειρήσει τη σέντρα. Τώρα θα γίνει σέντρα. Η κεφαλιά των Σαντσέτη, η μπάλα θα περάσει έξω. Σέντρα που έγινε από τον Ζωάο Πέδρο, ο οποίος δεν δείχνει να έχει ξεπεράσει τον τραυματισμό του. Ενώ ξαναβλέπουμε προηγουμένως το σούτ από τον Μπαλτέ και την απόκρουση από τον Ονησιφόρου. Ο Ζωάο Πέδρο είναι ο παίκτης ο οποίος θα εκτελέσει. Αναμένουν υψηλοί στην καρδιά της άμυνας του Εθνικού Άτσας. Εκτελεί ο Πέδρο. Περνάει μπάλα από όλους από κοντά. Ο Μέντες δεν μπορεί, μπήκε ο ίδιος στα δίχτυα. Και η Δόξα έχασε ευκαιρία. Κόρνερ κερδίζει. Ο Μοτίμπο ήταν τελικά. Να λοιπόν που χάνεται μια σημαντική ευκαιρία. Εδώ ξανά. Εδώ ο Μοτίμπο μπαίνει ο ίδιος στα δίχτυα, όχι όμως και η μπάλα. Στο 18ο λεπτό λοιπόν απειλεί. Ύστερα από 10 λεπτά ξανά η Δόξα. Σαντσέτη, Μέντες στον Μπονιφάτσιο, επιχειρεί το σούτ, απόκρουση από τον Ονησιφόρου. Δύσκολη η πρώτη φορά που απειλεί η Δόξα στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ ξανά υπάρχει και υποψία offside εκεί. Απόκρουση από τον Ονησιφόρου στο σούτ από τον Μπονιφάτσιο. Ναι. Και αν θυμάσαι στο γήπεδο της Περιστερώνας που δεν ευνοούσε και τόσο πολύ μια ποιοτική ομάδα. Να δούμε τώρα τον Κούκο να περνάει στον Μπαλτέ. Θα βγει ο Νησιφόρου και θα μαζέψει. Δεν πρόλαβε εκεί ο παίκτης της Δόξας από την Γουινέα. Ναι, Κυριάκο, μπορείς να ολοκληρώσεις. Την εικόνα που έχουμε από το πρωτάθλημα της δεύτερης κατηγορίας φαίνεται ότι θα είναι κούρσα για 2 άλογα η μάχη του τίτλου και κούρσα για πολλά άλογα η μάχη για την τρίτη θέση. Εκεί νομίζω μέχρι το τέλος. Όπως και για τη μάχη της διαβάθμισης. Ναι. Ο Μέντες απομάκρυνε και ο Μπονιφάτσιο προσπαθεί να εκδηλώσει, για να δούμε αν θα το κάνει. Αλλάζει παιχνίδι. Βγαίνει ο Νησιφόρου και με το κεφάλι απομακρύνει την μπάλα σε πλάγιον out. Ακούστηκε η φωνή του Μάριου Κωνσταντίνου λέγοντας χαρακτηριστικά change και του Απόλλωνα. Μπονιφάτσιο επιχειρεί τη σέντρα απέναντι. Με το δεξί χέρι παραχωρεί κόρνερ ο Νησιφόρου. Εδώ ξανά παλιά από τον Μπονιφάτσιο και ο Νησιφόρου με υπερένταση διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Ο Κούκο είναι έτοιμος να το εκτελέσει. Και ενώ συμπληρώνουμε 70 λεπτά παιχνιδιού, ο Νησιφόρου βγαίνει και μαζεύει. Ματέους. Λαρόκ. Πάει στη γωνία. Γυρίζει πίσω στον Κούκο. Η σέντρα δεν είναι καλή. Εύκολη υπόθεση για τον Νησιφόρου. Ακόμη λιγότερο από 1,5 λεπτό. Ματέους περνάει κεφαλιά από τον Μιντίκη πίσω στον τερματοφύλακα τον Ιωάννου.
Κούκο αργά αργά στείνει την μπάλα για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Εκτελεί ο Κούκο στο δεύτερο δοκάρι. Έγινε φάουλ στον τερματοφύλακα. Εκτελέστηκε αμέσως από τους παίκτες. Κοσάσας, ξεκινάμε τους Ονησιφόρου, Κώστα, Δράκο, Στυλιανού, Ιωαννίδη, Ξενοφόντος, Σπένσερ, Κοντοκώστα, Μινά, Ιγνατιάδη και Χριστοφή, πρώτη 11 για τον κύριο Ρένο Ολυμπιάδη. Λαζαρού, ποιον μου έδειξε καρτά, ο Ίγος. Ο Γιώργος. Μπράβο, άντε! Στυλιανού, Ξαχρηστίου, τελικά πάλι πάνω από τον Φραγκέσκου, Παναγιώτης. Έξω από την περιοχή στριφογυρίζει, δίνει στον Ροδοσέλη για να δούμε, βγαίνει όμως και μαζεύει την μπάλα. Ο Νησιφόρου κερδίζει και το επιθετικό φάουλ στο 38 λοιπόν. Είχαμε την ωραία κάθετη πάσα του Παναγιώτου. Δεν είσαι πες βάθος, να γεμίσεις σαν το Γεωργίου πιο μπροστά στον Θεράποντος. Ο Θεράποντος ξανά στον Γεωργίου βγάζει τη σέντρα στην περιοχή, βγαίνει και μαζεύει την μπάλα ο Νησιφόρου Βάγιος, ο οποίος όσες φορές χρειάστηκε δήλωσε παρόν ο Κύπριος πορκέρο της ομάδας του Εθνικού Άσσας 70.
Έξω.